μεσοπολεμικό, ναυτικό και υπηρετό. Έχουμε το στο λόγο μας ως αρχηγό. Βάζει φωνές κάθε μέρα και δεν σταματά λεπτό. Έτσι κι εμείς εκτελούμε τις ασχέσεις με ρυθμό. Ναυτικό, ζητά το ναυτικό, γιατί πατρίδα μας είμαστε εμείς εδώ. Θα γίνω αερτό, θα πεταχτώ στον ουρανό σαν ικαρό. Θα είμαστε στην κρίση πάντα στο παρόν και δεν θα γραφτούμε καθόλου στο αφόν. Με λίγα λόγια θέλω να σας πω λοιπόν, είμαστε οι αρχηγοί των αετών. Δημιουργία 6-2, πάρε βήμα 1-2. Μην καθαρώ στο κρανίο, μην χάσουμε το βραβείο. Μην έχουμε αγκαρία, μην μας βάλουν μαγειρία. Να έχουμε ελευθερία με την πρώτη ευκαιρία. Είμαστε καινούρια μόδα, παρουσιάστε παραπόδα. Θα τα πάρω στο κρανίο, δημιουργία 6-2. Είμαστε καινούρια μόδα, παρουσιάστε παραπόδα. Θα τα πάρω στο κρανίο, δημιουργία 6-2. Έχουμε το κύριο Ποντρή πατέρα και οδηγό. Μας κάνει τα κατήρια και μας έχει στο καιρό. Έχουμε τον εξήρω εξητή μας φίλιο μορδελάτος. Και όταν μας φωνάζει κατέβαινε μας πίσω εστεράτο. Όταν μας ζητάει η καρδιά μας πάει να σπάσει. Δεν είναι κακός αλλά πολύ σε τρομάζει. Όποιος και να εμφανιστεί εμείς βαράμε σούστα. Ειδικά ο κύριος είναι μες στα γούστα. Όταν κατεβαίνεστε μες σε κρίση τον πόπο. Ένα βίδο μαζί με την τζορά. Λίγο τα χάλασα ρε μάγκες.